εφιάλτη στο Κίεβο. Άτρωτη η Ρωσία με νέα στρατιωτική τεχνολογία. Ρωσικό τάγκ TAV-15 BMP και μοναδικό μεταφορικό drone Trump. Στην Δύση τραγουδούν πραγματικές οδές τα τάγκς Leopard και τα θεωρούν τα πιο σύγχρονα, τα πιο άτρωτα και φυσικά τα καλύτερα. Η Ρωσία όμως έχει ήδη ένα άρμα μάχης στο οπλοστάσιο των τάγκ της, το οποίο δικαίως μπορεί να ονομαστεί κυνηγός Λεοπάρδαλης. Πρόκειται για το TAV-15 BMP 4ης γενιάς, συναρμολογημένο στο σασί του άρματος Αρμάτα, αλλά πολύ πιο βαρύ. Το βάρος του είναι 48 τόνοι, αλλά ταυτόχρονα παραμένει το πιο ευέλικτο στην κατηγορία του. Όπως πολλά άλλα οχήματα μάχης πεζικού, το TAV-15 δημιουργήθηκε κυρίως για τη μεταφορά προσωπικού στο επιθυμητό σημείο στο πεδίο της μάχης. Επιπλέον, μπορεί να χρησιμοποιηθεί με επιτυχία για την υποστήριξη του πεζικού ή την κάλυψή του κατά τη διάρκεια της υποχώρησης. Το BMP έχει αξιόπιστη προστασία από όπλα μαζικής καταστροφής και λαμβάνει υπόψη διάφορες ελλείψεις παρόμοιων οχημάτων που τα έκαναν ευάλωτα στην αστική μάχη. Το μηχάνημα χρησιμοποιεί λύσεις που έχουν ήδη παρουσιαστεί στις πιο ανθεκτικές ρωσικές αυτοκινούμενες πλατφόρμες, συμπεριλαμβανομένων των TAV-80 και TAV-90. Είναι εξοπλισμένο με αυτόματο πυροβόλο Sipunov 2A42 των 30 χιλιοστών, αντιαρματικούς πυράβλους Kornet και πολυβόλο των 7,62 χιλιοστών. Ακόμη και έμπειροι ειδικοί αποκαλούν αυτό το όπλο τρομερό. Το όπλο είναι εξαιρετικά ευέλικτο και λειτουργεί με επιτυχία όχι μόνο ενάντια στο ανθρώπινο δυναμικό του εχθρού, αλλά και εναντίον πεθωρακισμένων οχημάτων, ακόμη και εναέριων στόχων. Παράλληλα, η ακτίνα καταστροφής του, ανάλογα με το είδος του στόχου, μπορεί να φτάσει τα 4.000 μέτρα. Έχει προστασία θωράκισης δύο στρωμάτων που σχηματίστηκε από τον συνδυασμό των Malasit και του Armata. Μια τέτοια θωράκιση δημιουργείται χρησιμοποιώντας ένα προηγμένο σύνθετο χάλυβα και κεραμικό. Χρησιμοποιήθηκε επίσης ένας ειδικός σιγαστήρας, ο οποίος καταστέλει τις επικοινωνίες του ασυρμάτου του, το κάτω μέρος ενισχύθηκε με καλύματα θωράκισης και βαφής, καθιστώντας το αόρατο στην υπέρυθρη εμβέλεια. Το BMP TAV-15 παραμένει σύγχρονο για δεκαετίες, λόγω των μεγάλων δυνατοτήτων βελτίωσης. Ήδη κάποιες χώρες εξετάζουν το ενδεχόμενο να το αγοράσουν, αναφέρει ξένο μέσο ενημέρωσης. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.